Είχα πολύ καιρό να κάνω επεισόδιο στο Minecraft, γιατί βαριόμουν λίγο, ξέρετε. Και τα Χριστούγεννα, μωρέ. Ποιος κάνει τώρα βίντεο τα Χριστούγεννα? Τώρα θα παίξω survival σε ένα καινούργιο κόσμο. Τι να κάνω? Να παίξω survival σε ένα καινούργιο κόσμο. Λοιπόν, survival. Smart. Λοιπόν. Βγήκε ένα τυχαίο, εντάξει, δεν πειράζει. Πάμε, play. Let's play together. Ας την παίξουμε μαζί. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά όλα? Καλά όλα? Ας το θέλετε. Καλά. Τι κόσμος είναι? Καλούτσικος. Πάμε τώρα. Ουί! Άκουσα αραχνούλα. Αλλά δεν πειράζει. Να την πει. Ακόμα δεν βγήκα. Είδα πηγή. Τέλειο. Αφήστε με έτσι εδώ. Αφήστε με. Πάμε να σάσουμε τώρα ξυλαράκια. Για να σκοτώσουμε αυτή την πηγή. Ή εδώ. Κλουκ. Σπάσαμε ένα δέντρο. Θα να σώσουμε κι άλλο. Σκα. Άσε τη βγει μου τώρα. Πάμε να βρούμε iron και coal. Ακούω ζόμπι. Αφού είναι πρωί, άμα βγει έξω θα πεθάνει. Ευχάριστα νέα. Κάτσε εδώ. Όχι ήλιο. Να μην σκοτώσει κανείς. Ωραία. Ένα. Ωραία. Πρώτα απ' όλα ξύνα. Μετά. Πάμε να σκάφουμε. Yeah. Φύγει, βάζει κάπου. Τι ήρθε, δεν ξέρω. Δεν πειράζει. Αδιέξοδος. Σου είδα. Όχι, δεν ήταν. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να μπούμε στην πηγή τους. Fuck my life. Μια χτυπήσεις. Θα με ησύχω. Αφήστε με, δεν θέλω να σας κάνω κακό. Λίγη πέντρα θέλω να σας κάψω. Τι άλλο ζω. Σε εδώ πέρα, παιδιά, έχει και πηγή των ζομπίς. Δεν θέλω. Αφήστε με. Είσαι πολύ κακιά ραχνούλα.
Πάμε να τη σκοτώσουμε. Πάμε. Να. Ωραία. Ρε, άσε με. Μου το χωριό σου. Πλά μωρέ. Τα chest θέλω να κλέψω. Δεν θέλω να σας κάνω κακό. Το βρήκα. Θα σκάψουμε εδώ πέρα. Σκάψουμε εδώ πέρα. Και θα μας βγάλει στο chest τους, νομίζω. Για να δούμε. Άσε με ήσυχο. Πού ακούγονται αυτά μωρέ. Green apple. Γεια σας. Ευχαριστώ που τα είπαμε. Τώρα τι νομίζετε πως θα με σκοτώσετε. Αφήστε με όμως. Άσε με ήσυχο. Βγήκαν όλες. Έλα κι εσύ. Έλα. Έτσι μπράβο. Θα πεθάνω. Εσύ να δεν σκοπάνισα. Γάμο το. Κάτσε, αφήστε με. Αφήστε με στην ησυχία μου. Κοίταρα που μου ακολουθάει. Λαμένη. Άντε. Να. 4. Ωραία. Μην με κοπανίσετε. Είμαι ένας καλός ανθρωπάκος. Που πριν παραλίγο να σας σκοτώσει, αλλά δεν πειράζει, ωραία. Περασμένα, ξεχασμένα. Ψωμάκι. Θα φάμε ψωμάκι. Θα φτιάξω και μία φάλκα. Και πάμε να ψαρέψουμε. Yeah! Δεν είναι αυτό. Που σιγά μην κατέβω. Για να δούμε. Θα έχει κάτι καλό. Κάτι πικάτικο. Κάτσε να πάμε να ψάξουμε κοντά. Για να μην πέσουμε τζάμπα. Ωραία. Βρήκαμε. Μερικά κόβου. Τώρα φτιάξουμε μερικούς τόρτες. Όλη την ώρα είμαστε στα σκοτάδια. Βασικά, κάτσε να βάλουμε εδώ. Δεν θα σκάψουμε. Ζόμπι, έχεις μπλέξει άσχημα με τον μπουφάν. Iron. Λίγο iron. Δεν πειράω. Το διακινδυνεύω. Είπα κι εγώ.
Χέρος μου. Και γιατί έπεσα εδώ κάτω. Ιουπι. Κάτσε να βάλουμε τώρα τη βαρκούλα. Θα βγάλουμε το καλαμάκι. Και να προχωρήσουμε. Άσε με ηλίθιο ζώπη. Αχ, θα πάρω μια ψαρόβα και το μωρό μου. Πάρω μια ψαρόβα. Πάμε προς τον ήλιο. Όχι, σε λίγο πέφτει, έλατε να πάρουμε το μερίδιό μας, τα ψαράκια μας και μετά πάμε να κοιμηθούμε. Κοιτάξτε τη σελήνη. Το πέρα ποιος να μας σκοτώσει. Έπιασα, ναι! Με ψαράς εγώ. Δεν με ξέρετε καλά. Εδώ έφτασα. Πιάσου. Έπεσε ο ήλιος. Κοίτα ρε φίλε. Δεν φαίνονται μωρέ οι μπουρμπουλήθρες. Κάτσε να πάω πιο κοντά. Πιο κοντά. Τώρα θα σε πιάσω ψαράκι. Το πιάσα. Χαλάρωση. Και παιδιά, σε λίγο πρέπει να το λήξουμε. Κι άλλο ψάρι, ναι! Πρέπει να φτιάξουμε ένα μικρό σπιτάκι τώρα. Πού να το φτιάξουμε. Κάτσε να φτιάξουμε ένα μικρούλι. Και θα το συνεχίσουμε στην επόμενη φορά. Πώς φαίνεται. Πώς βγαίνει εδώ. Πώς βγαίνω. Έτσι, yeah. Τώρα τι σπίτι θα φτιάξουμε. Θα το φτιάξουμε εδώ μέσα. Δεν πειράζει μωρέ. Δεν πειράζει. Τουλάχιστον να έχουμε ένα σπιτάκι. Κάτσε να πάρω το φτιάρι γιατί δεν μας λέει καλά, θα μας φάει κανένα ζόμπι. Φτιάρι δεν έφτιαξα. Δεν έφτιαξα φτιάρι. Τι μας λέτε. Και εδώ πέρα παιδιά πρέπει να το γλύξουμε. Δυστυχώς. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα παιδιά. Κάντε ένα like και αν είστε καινούργιοι κάντε ένα subscribe. Γεια σας.